Τώρα, ας πάμε στο θέμα, ένα τεράστιο θέμα, το οποίο μέσα σε λίγα λεπτά θα προσπαθήσω πολύ συνεπτυγμένα να σας αναπτύξω. Μαγματισμός. Όταν λέμε μαγματισμό, αναφερόμαστε γενικά σε όλες τις διεργασίες που αφορούν τη δημιουργία του μάγματος, της λιωμένης πέτρας, όπως συνήθιζε να λέει ο αείμνηστος Σοδάτος. Πού, πώς και πότε δημιουργείται αυτό το μάγμα. Στο φλοιό, στο μαντία, σε ποιο μέρος αυτόν τον σώμα. Αναφερόμαστε στην εξέλιξη του μάγματος. Αυτό το τίγμα που έχουμε κάτω βαθιά, πώς εξελίσσεται, πώς μετατρέπεται και φτάνει να έχουμε τόση μεγάλη ποικιλία μαγματικών προϊόντων που είναι τα πετρώματα που βλέπουμε σήμερα, πλουτονικά και ηφαιστειακά. Και τέλος αναφερόμαστε στο σχηματισμό αυτών των πετρωμάτων. Γιατί πλουτονικά πετρώματα και όχι ηφαιστειακά, γιατί έχουμε εκτείναξη του μάγματος, γιατί έχουμε ροή και ούτω καθεξής. Ο μαγματισμός είναι γνωστό ότι είναι άμεσα συνδεδεμένος με γεωτεκτονικές διαδικασίες και χαρακτηρίζει αυτές τις διαδικασίες. Χαρακτηρίζει το κάθε γεωτεκτονικό περιβάλλον. Οι λιθοσφαιρικές πλάκες, οι σχετικές κινήσεις τους έχουν άμεση σχέση με τον μαγματισμό. Είναι ένας κρίκος, ένας πολύ γερός κρίκος που κάνει ένα κύκλο. Έχει σημασία ο μαγματισμός για τη γεωλογική επιστήμη και έρευνα. Αναντήρητα ναι. Και υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε να πούμε εδώ. Θα αναφερθώ σε δύο-τρία και πρώτα απ' όλα στη γεωχημία, στη σύσταση δηλαδή των πεδρωμάτων, τα οποία προέρχονται από τον μαγματισμό. Η γεωχημία μας δίνει πάρα πολλές πληροφορίες. Μία από αυτές είναι και το γεωτεκτονικό περιβάλλον. Διακριτικά διαγράμματα μας δίνουν ακριβώς αυτό το περιβάλλον, όπως και διάφορα αραχνογράμματα. Η ισοτοπική γεωχημία, ισότοπα, όπως στρογγίου, νεοδημίου, μολύβδου, χαφνίου και άλλα. Μας δίνουν με μεγάλη ακρίβεια πληροφορίες για το πού δημιουργήθηκε το μάγμα, ποια ήταν η πηγή προέλευσης του μάγματος. Ήταν φλοιός και ποιος φλοιός, άνω, κάτω, μέσος. Ήταν μαντίας, ποιος μαντίας, λιθοσφαιρικός, ασθενοσφαιρικός, εμπλουτισμένος, πτωχευμένος και ούτω καθεξής. Η ηλικία των μαγματικών πετρωμάτων έχει πολύ μεγάλη σημασία στη γεωλογία, εκτός το ότι μας δίνει την ηλικία κρυστάλλωσης, τοποθέτησης του μάγματος, μας δίνει και άλλες πληροφορίες για άλλα γεωτεκτονικά γεγονότα, όπως είναι η μεταμόρφωση, όπως είναι η παραμόρφωση. Επίσης παίρνουμε πληροφορίες για το από ποιο πέτρωμα, ποια πηγή έχει προέλθει το τίγμα το οποίο μας έδωσε το σημερινό πέτρωμα. Αυτό το βρίσκουμε με τα λεγόμενα κληρονομημένα ζυρκόνια, τα οποία βρίσκονται στα πετρώματά μας. Τα ζυρκόνια είναι ορυκτά τα οποία δεν τοίκονται εύκολα. Συνεπώς μπορεί να μείνουν άθικτα στο τίγμα και να τα βρούμε κρυσταλλωμένα σε ένα νεότερο πέτρωμα. Τέλος, πολλά από αυτά τα προϊόντα μπορούν να χρησιμοποιηθούν σαν ατομικά και διακοσμητικά υλικά. Ο σημερινός ελλαδικός χώρος είναι το αποτέλεσμα των διάφορων διεργασιών που έλαβαν χώρα κατά την αρκτική ορογέννηση. Ό,τι αποτελεί σήμερα την Ελλάδα, κατά το Περιμοδριαδικό,
μετά δηλαδή την ερκίνια ορογένεση, υπέστη ένα εφελκισμό, μια έκταση. Και ο εφελκισμός αυτός εδώ οδήγησε στη δημιουργία των ωκεανών της Νεοτυθίας. Το ελληνικό ορογενές αποτελεί τμήμα του συστήματος Άλπιων Ιμαλαίων, το οποίο σχηματίστηκε με την καταστροφή αυτών των ωκεάνων λεκανών της Νεοτυθίας και αυτό έγινε από το Κτηρικό μέχρι το Δεκτογενές. Εδώ έχουμε μία παλαιογεωγραφική, όπως τη λέμε, ανασυγκρότηση. Εδώ είναι στο αρχικό Πέρμιο. Βλέπουμε την Παλαιοτυθή, η οποία φαίνεται ότι υποβυθίζεται κάτω από την Ευρασία. Ταυτόχρονα εδώ έχουμε ένα παθητικό περιθώριο. Έχουμε την έναρξη ανοίγματος, αυτό εδώ, που θα δώσει μετά τη Νεοτυθή και παράλληλα έχουμε την Κυμέρια Λάκα και την Απουλία, οι οποίες αργότερα, όπως θα δούμε εδώ, αποχωρίζονται και πηγαίνουν ακολουθώντας την κατάδυση της Παλαιοτυθίας κάτω από το νότιο άκρο της Ευρασίας. Και τέλος, εδώ βλέπουμε ότι σχεδόν εξαφανίζεται η Παλαιοτυθής, η Νεοτυθής έχει μεγαλώσει και δημιουργούνται, εδώ βλέπουμε την Ελλάδα, βλέπουμε λεκάνες όπως είναι η Πίντος και εδώ μέσα ο Αξιός, την Πελαγωνική και ορισμένες άλλες υπήρους σε αυτό το σημείο. Η ελληνική ζώνη κατάδυσης και το τόξο του Νοτιού Αιγαίου δεν κάνουν τίποτα άλλο παρά σηματοδοτούν την κατάδυση της Αφρικανικής Λάκας κάτω από την Ευρασιατική. Με έντονο εφελκισμό, έκταση στο πίσω μέρος, προς τα βόρεια. Αυτός ο έντονος εφελκισμός δημιούργησε το Αιγαίο, το οποίο σήμερα θεωρείται μία από τις πλέον ταχαίως εκτινόμενες περιοχές υπηρετικού φλοιού στον κόσμο. Η Ελλάδα έχει το προνόμιο, και εμείς ευτυχούμε, να έχουμε ένα πολύ μεγάλο φάσμα μαγματικών πετρωμάτων, τόσο από άποψη ηλικίας, όσο και από άποψη γεωχημίας. Θα δούμε παρακάτω αυτό το φάσμα. Η γένεση όλων αυτών των μαγματικών πετρωμάτων, τα οποία χαρακτηρίζουν τον ελληνικό χώρο, οφείλεται σε γεωτεκτονικές διαδικασίες που χρονολογούνται από το Προκάμπιο. Τα παλαιότερα πετρώματα της Ελλάδας θεωρούνται οι ορθογνεύσιοι, οι οποίοι έχουν βρεθεί στο λεγόμενο τερέν της Φλόρινας και βρίσκονται στο υπόβαθρο της Πελαγωνικής. Είναι ηλικίας περίπου 700 εκατομμυρίων ετών, δηλαδή νέο προτεροζωικό. Τα πετρώματα αυτά εδώ ερμηνεύονται σαν γρανιτικά πετρώματα. Γρανίτες δίνουν ορθογνεύσεις. Και πιστεύετε ότι σχηματίστηκαν σε ένα ενεργό υπηρετικό περιθώριο, το οποίο προέκυψε από το βόρειο τμήμα της Γκοτβάρα. Αυτό το τερέν ακολουθεί την κατάδυση της Παλαιοτυθίας κάτω από την Ευρώπη, ενσωματώνεται με το νότιο άκρο της Ευρώπης, ενσωματώνεται και δίνει το ίδιο ένα υπηρετικό περιθώριο, το οποίο αποτελεί το υπόβαθρο μέσα στο οποίο θα διεισδύσουν οι πελαγωνικοί ερκίνοι γρανίτες. Πέραν τούτου όμως, μέσα σε πολλά πετρώματα, πλουτονικά και άλλα, έχουν βρεθεί
κληρονομημένα ζυρκόνια, για τα οποία σας μίλησα προηγουμένως, με ηλικίες αρκετά μεγάλες, 500, 800 και 2.240 εκατομμυρίων τόνων. Είναι αδημοσίευτα στοιχεία, τα οποία τα επεξεργαζόμαστε και κάποια στιγμή θα δημοσιευτούν. Ας αρχίσουμε να δίνουμε λίγα στοιχεία για την κάθε περίοδο μαγματισμού, αρχίζοντας από το παλαιοζωικό. Στο παλαιοζωικό είχαμε ένα ερκίνιο μαγματισμό, περίπου 300 εκατομμύριων ετών, και αυτός ο μαγματισμός συνδέεται με γεωτεκτονικό περιβάλλον ηφαιστειακού τόξου, το οποίο προέκυψε σαν συνέπεια της κατάδυσης της Παλαιολιθίου κάτω από την Γκοτβάνα, πελαγωνική, γιατί η πελαγωνική αποτελούσε τμήμα της Γκοτβάνα, βρισκόταν στο δυτικό άκρο της Παλαιολιθίου. Εδώ βλέπουμε μία κατανομή αυτών των πετροβάτων, πλουτονικών και ηφαιστειακών. Βλέπουμε πλουτονικά εδώ στην πελαγωνική, κάτω στις Κυκλάδες, και ηφαιστειακά σε όλο το ελλαδικό χώρο. Γνωστά τέτοια εκείνια πετρώματα, τα οποία έχουν μελετηθεί, έχουν γεωχρονολογηθεί από μέλη του τομέα αρχαιολογίας, πετρολογίας και τεχνολογίας και από άλλους φυσικά, αλλά έχουν γίνει μελέτες και του τομέα γεωλογίας. Επίσης, βλέπουμε, εδώ είναι ο Βόρας, βλέπουμε την Καστοριά, τον Παρνούντα, ο οποίος διεισδύει, εκτείνεται μάλλον και στη Φύρο δίπλα. Και εδώ μικρότερα σώματα, όπως είναι εδώ το Ιερείο, στα Καμπούνια και στα Κάσια, σε ορισμένες άλλες περιοχές, όπως είναι η Δεσκάκη, όπως είναι η Ολυμπιάδα και άλλα. Ερκίνια πετρώματα, μαγματικά, επίσης, και υπάρχουν και σε άλλες ζώνες, όπως είναι στον Ακτρό, στην υποζώνη Παιωνίας, σε μια περιοχή που λέγεται Βαπτιστής. Στη Δορκάδα, στο Λαχανά, δίπλα από τη Θεσσαλονίκη, στη Σέρβο-Μακεδονική μάζα, έχουν χρονολογηθεί περίπου στα 300 εκατομμύρια χρόνια. Πρόκειται για πυγματοειδή και γρανιτικές διεισδύσεις. Στη Ροδόπη επίσης, και συγκεκριμένα στη Θάσο, όπου χρονολογήθηκε ένας ορθογνεύσιος, με 300 πάλι περίπου εκατομμύρια. Στις Κυκλάδες, όπως στην Πάρο, στην Άξο, με παρόμοια ηλικία. Τα πετρώματα αυτά είναι κυρίως όξινα, γρανίτες, γρανδιορίτες, με βιοτήτη και χεροστήλβη, αλλά υπάρχουν και βασικότερα πλουτονικά, όπως είναι χαλαζιακοί μοζονίτες, μοζοδιορίτες, και ηφαιστειακά πιο βασικά. Πώς δημιουργήθηκε, ποιο ήταν το γεωδυναμικό περιβάλλον που δημιούργησε αυτόν τον παλαιοζωικό μαγματισμό. Βλέπουμε σε αυτή την εικόνα, εδώ, την κατάδυση του Γιάννεφου της Παλαιολιθίου, κάτω από την πυλαγωνική, τη δημιουργία ενός ηφαιστειακού τόξου εδώ και ταυτόχρονα την έναρξη εδώ με εφελτισμό ανοίγματος. Είναι η μελλοντική νεοτήτηση. Να ανέβουν και να δώσουν κάποια πετρώματα, αλλά κυρίως να διεισδύσουν στο φλοιό, να τύξουν το φλοιό και να δώσουν αυτά τα πετρώματα. Θα δούμε παρακάτω ακριβώς τι σημαίνει. Αυτό τον ερκίνο μαγματισμό ακολούθησε ο μεσοζωικός μαγματισμός, κυρίως περμοκριατικός. Βλέπουμε εδώ πάλι μία παλαιογραφική ανασυγκρότηση. Εδώ βλέπουμε οι παλαιολιθείς συρρυκνούνται, εξακολουθεί να διεισδύει, να καταδύεται κάτω από την Ευρώπη, ενώ η νεολιθείς μεγαλώνει και δημιουργούνται διάφορα μπλοκ
υπηρετικά, τα οποία φεύγουν από το βόρειο τμήμα της Αφρικής. Επανερχόμαστε σε αυτό το σχήμα, ακριβώς από αυτό το σημείο, συνεχίζει πλέον, καταναλύσκεται ο ωκεάνιος φλοιός, γίνεται σύγκρουση υπήρων πλέον, αυτό το ηφαιστειακό τόξο της Πελαγωνικής συγκρούεται το φλοιό. Δεν ξέρουμε ακριβώς τι γίνεται αυτό το κομμάτι εδώ, αλλά βλέπουμε ότι εδώ έχουμε ένα άνοιγμα και τη δημιουργία της νεοτιθίωσης. Αυτό το άνοιγμα, το rift όπως λέμε, δεν έχει σχέση με ένα ενδοπλακικό άνοιγμα. Είναι μετα-ορογενετικό, μετασυγκρουσιακό. Και γίνεται σε συνθήκες ευέλικτες. Πετρώματα μεσοζωικά υπάρχουν στην Κερκίνη και στην Αρναία και έχουν χρονολογηθεί από την ομάδα μας και έχουν μελετηθεί. Είναι πέρμο-τριαδικής ηλικίας. Πέρμο-τριαδικά επίσης υπάρχουν τα ηφαιστειακά. Μία ζώνη που αρχίζει από το Κιλκής και διασχίζει τον κορμό της Χαλκιδικής. Έχουμε τα ιουρασικά πετρώματα μονοπήγαδο και φανό. Έχουμε γεωχρονολογηθεί και αυτά εδώ και έχουμε μελετηθεί από την ομάδα του Εργαστηρίου Ορνηθολογίας και της Γεωλογίας. Στις Κυκλάδες, και εδώ αναφέρονται και οι οφιόλικοι, οι οποίοι είναι και αυτοί μεσοζωικός ο αρμονισμός, ιουρασικός ή ελληνικός. Για τα πετρώματα της Κερκίνης και της Αρναίας, εδώ βλέπουμε ένα χάρτη, όπου έχουμε αυτά τα δύο σώματα, την Αρναία και την Κερκίνη. Έχουμε επίσης το φανό, που είναι νεότερα, και το μονοπήγαδο. Τα ηφαιστειακά ακολουθούν αυτή την πορεία εδώ, και εδώ βλέπουμε και οφιολίθους του Αξιού. Πάλι και τα συγκεκριμένα πετρώματα, για τα πέρμο-τριαδικά, τα της Αρναίας και της Κερκίνης. Τα γεωχημικά χαρακτηριστικά, το γεγονός ότι έχουν υψηλά ισότοπα, έχουν ψηλό ποσοστό πυρητίου, ότι προβάλλονται σε ενδοπλαγικά διαγράμματα, στα διαγράμματα διακριτικά προβάλλονται στα ενδοπλαγικά πεδία, οδήγησε τους ερευνητές μεταξύ αυτών και εμάς να δεχτούμε ότι αυτά τα πετρώματα είναι αλφα τύπου πετρώματα και ότι δημιουργήθηκαν σε ένα ανογερετικό περιβάλλον, ένα ρίφ δηλαδή, έδωσε αυτά τα πετρώματα. Όμως, οι αλφα τύπου γρανίτες διακρίνονται σε δύο ομάδες. Α1, Α2. Α1 είναι η κλασική, η ανορογενετική αλφα τύπου γρανίτες και λαμβάνουν χώρα σε ενδοπλαγικές περιοχές. Ενώ Α2 συνδέονται με διαδικασίες μεταορογενετικές, μετασυγκρουσιακές. Τα πετρώματα αυτών των δύο περιοχών βλέπουμε ότι προβάλλονται στις περιοχές Α2. Αυτό σημαίνει ότι πλέον δεν είναι η Κερκίνη και η Αρναία εντοπλακικοί γρανίτες, ανορογενετικοί δηλαδή γρανίτες. Είναι γρανίτες, είναι μάγματα, τα οποία συνδέονται με μεταορογενετικές, μετασυγκρουσιακές διεργασίες. Να δούμε πώς δημιουργείται αυτό το μάγμα που δίνει αυτά τα πετρώματα. Καταρχήν, έχουμε διείσδυση του μανδύα, τήξη του, δημιουργία βασικών μαγμάτων, τα οποία διεισδύουν στο κάτω φλοιό και τύκουν μερικώς το φλοιό αυτό εδώ, ο οποίος σε αυτή την περιοχή έχει σύσταση TDG, δηλαδή τον αλίτη, τροντιμίτη, γράνο διορί. Παράλληλα, αυτά τα πετρώματα
με άνοδο της θερμοκρασίας και σε συνθήκες αφυδάτωσης δημιουργούν τους χαρμοκίτες χωρίς να περάσουν το στάδιο του τίγματος και έτσι έχουμε τη δημιουργία αυτών των χαρμοκίτων. Τα τίγματα τα οποία δημιουργήθηκαν από την τήξη των TDG δημιουργούν, η τήξη μάλλον του TDG δημιουργεί αυτά τα τίγματα εδώ, τα μάγματα, τα οποία είναι IT πετρώματα, όχι αλφα. Οι χαρμοκίτες είναι πετρώματα τα οποία είναι πλούσια σε πυρώξενους, κυρίως αυτοπυρώξενους και αστρίους. Αυτό το στάδιο πιθανολογείται ότι είναι αυτό εδώ. Είναι πριν από το όριο περνίου τριαδικού, που δίνει πιθανόν τους ερκίνους χρονοτήρες. Στο όριο πέρνου τριαδικού, όπου είναι οι γρανίτες της αρνέας της ερκίνης, έχουμε πάλι άνοδο μαντία, αλλά αυτή τη φορά έχουμε μαντία ασθενοσφαιρικό. Στις αρχές του εφελκισμού, του ανοίγματος, αυτός ο μαντίας, ο ασθενοσφαιρικός, ενεργοποιεί το λιθοσφαιρικό και έχουμε πλέον τήξη του χαρμοκίτη, ο οποίος είναι ήδη σχηματισμένος, τήξη η οποία οδηγεί σε μάγματα. Αλλά αυτά τα μάγματα δεν είναι πλέον I τύπου όπως στην προηγούμενη περίπτωση, αλλά α τύπου. Έτσι λοιπόν έχουμε αυτή. Έτσι έχουμε τη γέννηση των πετρωμάτων αυτών εδώ, τα οποία όμως επαναλαμβάνω είναι σε μεταορογενετικό, μετασυγκρουσιακό περιβάλλον. Πάμε στην τελευταία περίοδο, στον καινοζωικό μαγματισμό, ο οποίος είναι πάρα πολύ δεδομένος. Σε όλη την Ελλάδα είναι διάσπαρτος. Οι περισσότεροι από εμάς γνωρίσαμε τον μαγματισμό μέσα από τέτοιες ηλικίες πετρώματα. Ασχοληθήκαμε οι περισσότεροι με τέτοιες ηλικίες πετρώματα στα αρχικά στάδια της έρευνάς μας. Θα δούμε παρακάτω ότι έχουμε από Ιόκενο μέχρι σήμερα. Έχουμε γεωχημικά τύπους από ριόλιθο μέχρι βασάλτη, από γρανίτη μέχρι γάφο. Στην αρχή αυτός ο μαγματισμός θεωρήθηκε ότι συνδέεται άμεσα με την κατάδυση, με τη στενή έννοια του όρου. Αργότερα όμως δείχνει ότι ένα πολύ μικρό ποσοστό συνδέεται με την κατάδυση, ενώ η πλειονότητα του μαγματισμού συνδέεται με εφελκισμό. Εφελκισμό που είναι διαφορετικό στη Βόρεια Ελλάδα και στη Νότια Ελλάδα. Τα καινοζωικά πετρώματα έχουν χωριστεί κατά περιόδους σε διάφορες ομάδες, ανάλογα με την ηλικία τους και τη βιοχημίωση. Μία από αυτές τις αξιονομήσεις, ένας από αυτούς τους διαχωρισμούς, είναι αυτό που παρουσιάζουμε εδώ, της P. Piper και του Piper, ο οποίος τα διαχωρίζει, τα πιο νέα, στο τόξο του Αιγαίου, πλειόκαινο μέχρι τερατογενές. Στη συνέχεια έχουμε τραχύτες, βασάλτες, αντεσίτες κτλ. Μέσω μειόκαινο μέχρι τερατογενές. Έχουμε και τους γνωστούς, τα γνωστά ευαισθητιακά του Βόρου, της Αγμοπίας εδώ. Έχουμε τα γρανιτικά πετρώματα στις Κυκλάδες. Τα σωσονητικά πετρώματα, πετρώματα πλούσια σε κάλιο, που βρίσκονται κυρίως στα νησιά του βορειοανατολικού Αιγαίου, αλλά και στην απέναντι πλευρά στην Τουρκία. Και τέλος έχουμε πλουτονικά και ηφαιστειακά πετρώματα, τα οποία βρίσκονται στην βόρειο-ανατολική Ελλάδα, στις περιοχές Ροδόπης, Σέρβο-Μακεδονικής και περιοδοπίκες και αποτελούνται από πλουτονικά και ηφαιστειακά πετρώματα ηλικίας από Ιόκενο μέχρι Μειόκενο. Εδώ έχουμε ένα χάρτη όπου βλέπουμε τις κυριότερες εμφανίσεις των ηφαιστειακών και πλουτονικών πετρωμάτων της Βορείου Ελλάδος.
Βλέπουμε τις περιοχές, τις ηφαιστειακές, οι κίτρινες περιοχές εδώ, με πετρώματα από ρυολίθους μέχρι βασάλτες. Είναι πετρώματα ασβεσταλκαλικά, υψηλού καλίου ασβεσταλκαλικά και λίγα σωσονιδικά, πολύ υψηλού καλίου. Και τα υπόλοιπα είναι τα πλουτονικά πετρώματα, με κόκκινο είναι ολιγογενικά, μειογενικά, ενώ με πράσινο είναι τα ιογενικά. Εδώ έχουμε συστάσεις από γρανίτες μέχρι γάβρους, λίγοι, με ενδιάμεσα λίγους μοζονίτες, μοζοδιορίτες κτλ. Εδώ ένας πίνακας που καταγράφει αυτές τις συστάσεις. Εδώ έχουμε μια ταξινόμηση, γεωχημική ταξινόμηση, πλουτονίδες που βρέθηκαν στην Βόρεια Ελλάδα. Βλέπουμε όλο το διάγραμμα, καταλαμβάνεται από τέτοια πετρώματα. Και εδώ έχουμε τα αντίστοιχα ηφαιστειακά πετρώματα, ακριβώς. Ποιο είναι το γεωδυναμικό μοντέλο που έδωσε τα μάγματα, κυρίως για τη Ρόδοπη. Θεωρείται ότι μετά την κατανάλωση εδώ της Γιάννου επέρχεται η σύγκρουση αφρικανικής απουλίας πλάτης με την Ροδοπική. Σε κάποιο στάδιο έχουμε σπάσιμο της καταδυόμενης λιθόσφαιρας εδώ, ένα rollback, μια οπισθοκύληση και ένα σπάσιμο, μετατόπιση αυτού του κομματιού. Έχουμε λέπτιση εδώ του μανδύα του λιθοσφαιρικού και σε κάποιες περιπτώσεις ασθενοσφαιρικός πλέον μανδύας μπαίνει μέσα και βοηθάει διαρκώς στην παραγωγή μάγματος. Σε γενικές γραμμές, λοιπόν, για τον ζωικό μαγματισμό, σημασία έχει η κατάδυση της αφρικανικής κάτω από την ευρωσιατική πλάτη. Η κατάδυση του φλοιού και το κλείσιμο των ωκεάνιων λεκανών, Πίνδου και Αξιού, σύγκρουση, επισόρευση, αναφόρηση δηλαδή, και οπισθοτόξεως εθελκισμός. Εκεί μέσα έχουμε το πραγματισμό. Η πηγή είναι λιθοσφαιρικός κυρίως μανδύας, ο οποίος είναι εμπλουτισμένος με τίγματα ειζημάτων και ρευστά από την καταδιόμενη ωκεάνια λιθόσφαιρα και σε λίγες περιπτώσεις στη νότια Βουλγαρία, όχι στην Ελλάδα, υπάρχει ασθενοσφαιρικός, ο οποίος ασθενοσφαιρικός υπάρχει στο νότιο Αιγαίο. Εκεί υπάρχει λίγος ασθενοσφαιρικός μανδύας. Το μηχανισμό γέννησης το έχουμε δει προηγουμένως και η εξέλιξη αυτών των πετρωμάτων οφείλεται κυρίως σε μίξη με παράλληλη πλασματική κρυστάλλωση. Τα βασικά μάγματα δίνουν αντίστοιχα ηφαιστειακά και πλουτονικά πετρώματα, βασάλτες, αντετήλεις, γάβρους, ή διζύουν στο φλοιό, τον τύκουν και δίνουν όξινα μάγματα, ρυολιθικά, γρανιτικά. Αυτά τα δύο μάγματα μπορούν να μειχθούν μεταξύ τους και να δώσουν ενδιάμεσα μάγματα, υβριδικά τα λεγόμενα μάγματα. Και έχουμε τέτοιες ενδείξεις για μίξη, γιατί πάρα πολλοί πλουτονίδες, όπως είναι της Συμφωνίας, της Ελατιάς, της Ξάντης, της Μαρόνιας, έχουν εγκλείσματα μέσα, τα οποία δηλώνουν ακριβώς αυτή τη διαδικασία. Η σύσταση των πετρωμάτων είναι για τα όξινα διμαρμαρικιακοί γρανίτες ή καιροστιβρικοί διοτηρικοί γρανίτες και τα βασικά είναι κυρίως γάβροι, πυροξενικοί, πολυμερικοί. Δεν ξέρω τι μανιτάρι είναι. Είχα ρωτήσει κάποιον το φοιτήκα μετά που το έφερα. Να φανταστείτε, είχαμε το Land Rover της μετεωρολογίας, όσοι το γνωρίζουν. Το βάλαμε μέσα, η ρεζέρβα ήταν μπροστά και κάλυψε
όλο το άνοιγμα της ρεζέρβας. Σαρκαδούλα είναι. Τρώγεται. Άμα μαζεύαμε 3-4, θα ήταν. Ευχαριστώ πολύ κύριε Χριστοφίδη.